Πρόεδρε, έχει το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, συνάδελφοι. Όταν ο ιστορικός του μέλλοντος κοιτάξει τα ημερολόγια την 24η Απριλίου του 2020, δηλαδή τη σημερινή μέρα, θα τη συνυφάνει με την 23η Απριλίου, δηλαδή με τη μέρα που είχαμε την χτεσινοβραδινή, απογευματινή τηλεδιάσκεψη του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Μαζί με την 9η Απριλίου, το Eurogroup της 9ης Απριλίου, αυτές οι δύο μέρες, 9η και 23η Απριλίου, θα μείνουν στην ιστορία ως σημαντικές μέρες, δυσάρεστες μέρες για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλω να αναφερθώ, να χρησιμοποιήσω το χρόνο μου σήμερα, αναφερόμενο στο τι έγινε χθες, γιατί έγινε αυτό που έγινε, τι έπρεπε να έχει γίνει, τι έπρεπε να έχει ζητήσει ο κύριος Μητσοτάκης εκ μέρους του ελληνικού λαού, τι σημαίνει αυτό που έγινε για το λαό μας και τι θα σημαίνει για τα επόμενα χρόνια, για το χυμαζόμενο συγκεκριμένα λαό αυτής της χρεοδουλοπαρικίας, για τους λαούς της Ευρώπης συνολικά. Την 9η Απριλίου στο Eurogroup ουσιαστικά είχαμε την ταφόπλακα για το ευρωομόλογο. Το είπαμε και την περασμένη φορά που ήμουν εδώ. Τι αποφασίστηκε χτες? Έχει σημασία και νομίζω ότι θα συμφωνήσετε ότι η ανάλυση που θα σας κάνω αυτή τη στιγμή δεν έχει καμία κομματική βάση, μάλλον πληροφοριακή είναι. Αυτό που συμφωνήθηκε είναι ότι θα δημιουργηθεί ένα ταμείο για την ανάκαμψη μετά την νέα μεγάλη ύφεση, το οποίο θα χρηματοδοτηθεί όχι άμεσα. Αυτό που θα γίνει είναι τα κράτη μας, τα κράτη-μέλη, θα δώσουμε εγγυήσεις στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή για να μπορέσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή να δανειστεί εκ μέρους μας περίπου 0,6% του συνολικού ευρωπαϊκού εισοδήματος κάθε χρόνο για 2 ή 3 χρόνια. Αυτό τι σημαίνει? Σημειώστε το αν θέλετε, γιατί δεν υπάρχει στις εφημερίδες. Σημαίνει γύρω στα 100 δισεκατομμύρια ετησίως για 2 με 3 χρόνια, ας πούμε 250 με 300 δισεκατομμύρια. Αυτό είναι το ποσό. Επαναλαμβάνω, δεν είναι χρήματα τα οποία θα δοθούν όπως δίνονται στον ευρωπαϊκό κοινοτικό προϋπολογισμό. Θα είναι εγγυήσεις για να δανειστούν οι Βρυξέλλες εκ μέρους μας. Αυτό μας κάνει σύνολο 250-300 δισεκατομμύρια. Ουσιαστικά ασήμαντο ποσό από μακροοικονομικής πλευράς. Η κυρία Μέρκελ χθες βγήκε και είπε, θα την ακούσατε, δεν μιλάμε για δισεκατομμύρια, μιλάμε για τρισεκατομμύρια. Τι εννοούσε με αυτό? Η κυρία Μέρκελ ποτέ δεν ψεύδεται, αλλά πάντα εξοικονομεί την αλήθεια. Αυτό που εννοούσε είναι αυτά τα 250-300 δισεκατομμύρια θα τα χρησιμοποιήσει μετά, αφού τα έχει ήδη δανειστεί η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, για να τα μοχλεύσει. Δηλαδή για να δανειστεί πάνω σε αυτά τα δάνεια. Αν θυμάστε το 2008 την κατάρρευση της Lehman Brothers με τα CDO squared, με τα CDO στο τετράγωνο, αυτό κάνουμε ως Ευρωπαϊκή Ένωση, κυρίες και κύριοι. Ως ευρωπαϊστές πρέπει να τρεπόμαστε. Ότι αυτή ήταν η μεγάλη απόφαση χθεσινή. Τώρα, ανακοίνωσαν ότι ένα κομμάτι αυτών των χρημάτων θα πάει σε ενισχύσεις, ένα μίνι ΕΣΠΑ δηλαδή, και ένα άλλο κομμάτι θα πάει σε δάνεια. Ξέρετε πολύ καλά ότι στο ΜέΡΑ25, από την πρώτη στιγμή που βρισκόμαστε εδώ, ιδίως τώρα που ξέσπασε η νέα αυτή τροπή της κρίσης μας, συνεχώς λέμε και ξαναλέμε ότι τα δάνεια στον χρεοκοπημένο είναι δώρον άδωρον. Ότι χρειάζονται ενισχύσεις, όχι δανεισμός. Ήταν η κριτική και του δικού σας πακέτου, κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, και αυτών που ανακοίνωσαν στο προηγούμενο Eurogroup, στις προηγούμενες συνόδους κορυφής. Ο κύριος Μητσοτάκης χτες, διαβάζω, ενστερνίστηκε αυτή την άποψη τη δική μας. Είπε συγκεκριμένα, έτσι τουλάχιστον διαβάζω στην Καθημερινή, που νομίζω ότι είναι αρκετά κοντά σας, είπε συγκεκριμένα και πολύ σωστά, αν το είπε, μπράβο, χαιρόμαστε, ότι δεν χρειάζονται δάνεια, τα δάνεια δεν βοηθούν, αυτό που χρειάζονται είναι οι ενισχύσεις. Οπότε το ερώτημα είναι ποιο ποσοστό από αυτά τα χρήματα, τα δανεικά, τα μοχλευμένα, θα πάνε σε ενισχύσεις και ποιο ποσοστό θα πάει σε δάνεια. Επιτρέψτε μου να σας πω και θα σας εξηγήσω, θα σας αναλύσω το γιατί. Απειροελάχιστο ποσοστό θα είναι σε ενισχύσεις. Να σας εξηγήσω γιατί. Ήδη εξηγήσα ότι αυτά δεν είναι χρήματα, είναι δάνεια, τα οποία μετά χρησιμοποιούνται ως ενέχειρα για νέα δάνεια.
Τα δάνεια πρέπει να αποπληρωθούν. Άρα η Ευρωπαϊκή Επιτροπή που θα ενστερνιστεί, θα επομιστεί αυτά τα δάνεια, που μπορεί να φτάσουν και 1 τρισεκατομμύριο. Δεν το νομίζω, γιατί μάλλον σαν το σχέδιο Juncker θα γίνει, το οποίο τελικά ήταν ένα μπαλόνι το οποίο ξεφούσκωσε πάρα πολύ εύκολα. Έτσι, και 600 δις να είναι, 800 δις να είναι, 900 δις να είναι. Αυτά τα χρήματα είναι δάνεια, άρα πρέπει να αποπληρωθούν από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Ακόμα και αν είναι μακροπρόθεσμα δάνεια, τελικά θα πρέπει να αποπληρωθούν από αυτούς που θα τα πάρουν. Είτε είναι οι μικρομεσαίοι, είτε είναι οι μεγάλες επιχειρήσεις, είτε είναι τα κράτη. Ένα κομμάτι όντως θα είναι υπό τη μορφή ενισχύσεων. Για σκεφτείτε το όμως αυτό. Για διαβάστε αυτά που λένε σήμερα στις γερμανικές εφημερίδες όπως η FATS, οι Γερμανοί υπουργοί. Μιλάνε για ένα νέο ταμείο, σε ένα μίνι ΕΣΠΑ, το οποίο θα αποδοθεί, θα διατεθεί, όχι απολύτως ανάλογα με τις εγγύησεις που έχουν δώσει τα κράτη, με άλλα λόγια η Ελλάδα θα πάρει κάποια περισσότερα χρήματα από αυτά που έχει εγγυηθεί. Αυτό είναι αλήθεια, όπως γίνεται και με το ΕΣΠΑ. Όμως, αν κάνουμε τον υπολογισμό, ακόμα και τα μισά από τα χρήματα αυτά που θα μαζευτούν μέσω δανείων στο ταμείο, ακόμα και τα μισά να μπουν στην άκρη για ενισχύσεις, αν δείτε την μετάβαση, τις μεταβιβάσεις εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε αυτό το πλαίσιο, θα δείτε ότι επειδή το συνολικό κομμάτι, ακόμα και τα μισά να δοθούν σε ενισχύσεις, θα είναι το 0,4% του ΑΕΠ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το δημοσιονομικό θετικό σοκ για την Ελλάδα, την Ισπανία, τις χώρες του Νότου, θα είναι 0,02%. Είναι κουκιά μετρημένα αυτά. Ουσιαστικά μιλάμε για τον ορισμό της μακροοικονομικής ασημαντότητας. Όπως και να το περιτυλίξουν αυτό το πακέτο που συμφωνήσανε χτες, θα είναι δημοσιονομικά ασήμαντο από τη στιγμή που βασίζεται σε δάνεια τα οποία θα πάρει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή στη βάση εγγυήσεων των κρατών μελών, τα οποία μετά θα τα μοχλεύσει. Κυρίες και κύριοι, γιατί έγινε αυτό που έγινε? Η απάντηση είναι, κύριε Σταϊκούρα, και χαίρομαι που ήρθατε, γιατί την 9η Απριλίου στο Eurogroup που πήγατε, μπήκατε έχοντας ήδη απεμπολίσει το βέτο. Και εσείς και άλλοι συναδελφοί σας από χώρες του Νότου. Και ξέρετε πολύ καλά, όταν μπει σε ένα Eurogroup έχοντας ήδη δηλώσει στην Ολομέλεια εδώ, απαντώντας σε μένα προσωπικά, εδώ μέσα στην 9η Απριλίου, 3 ώρες πριν πάτε στο Eurogroup, όταν έχεις πει εγώ δεν θα γίνω Βαρουφάκης, εγώ δεν πρόκειται να ασκήσω ποτέ βέτο, καλύτερα να καθόσασταν σπίτι σας, ούτε καν στο γραφείο σας και να το βλέπατε από τη τηλεόραση ή με τηλεδιάσκεψη με το μικρόφωνο σβηστό. Και εσείς και οι συνάδελφοί σας της Γαλλίας, της Ισπανίας, της Πορτογαλίας. Χωρίς βέτο στο Eurogroup, το απέδειξε ο κύριος Έκστρα, ο Ολλανδός ομότιμός σας. Χωρίς να λες όχι, δεν συμμετέχεις στη συζήτηση. Απλά είσαι ένας θλιβερός παρατηρητής. Το ευρωομόλογο, το οποίο ακόμα λέτε ότι θα το θέλατε, και χαίρομαι πολύ γι' αυτό, μην ξεχνάμε τι είναι. Το ευρωομόλογο είναι ένα εργαλείο αναδιάρθρωσης χρέους. Είναι ένα εργαλείο που μεταφέρει βάρος χρέους από τον έναν στον άλλον. Αυτό είναι το ευρωομόλογο. Και είναι θεραπευτικό για την Ευρώπη στο σύνολό της, στο βαθμό που παίρνει χρέος από τους ασθενέστερους ώμους και το μεταφέρει στους πιο ισχυρούς ώμους. Γιατί αυτό σημαίνει ότι διαχρονικά, λόγω της μεταφοράς των επιτοκίων, διαχρονικά συρρυκνώνεται το συνολικό ευρωπαϊκό χρέος. Γι' αυτό θέλατε το ευρωομόλογο, γι' αυτό το προτείναμε εμείς, πολύ πριν το θέλετε εσείς. Συρρύκνωση του συνολικού χρέους, σταθεροποίηση της Νομισματικής Ένωσης, μεταφορά βάρους εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι ώστε να γίνει αυτή η συρρύκνωση και η σταθεροποίηση. Αυτό είναι το ευρωομόλογο. Τώρα, γιατί κατέρευσε το μέτωπο των 9, 10, 11. Επιτρέψτε μου να πω για 2 λόγους κάθε με. Πρώτον, ζητήσατε το λάθος ευρωομόλογο. Όταν ζητάς ευρωομόλογο και έχεις απέναντί σου τον Ολλανδό ή τον Γερμανό Υπουργό Οικονομικών, πρέπει να είσαι πολύ καλά προετοιμασμένος. Να απαντήσεις το ερώτημα, καλά, και ποιος θα το εκδώσει το ευρωομόλογο? Δεν είχατε απάντηση σε αυτό. Καμία σοβαρή απάντηση σε αυτό. Η σοβαρή απάντηση, η μόνη σοβαρή απάντηση που μπορεί να υπάρξει, θα μου επιτρέψετε να σας πω,
δεν είναι αυτά που ακούγαμε, να δημιουργηθεί ένα SPV, ένα ειδικό όχημα στο Λουξεμβούργο, όπως ήταν το Ευρωπαϊκό Ταμείο Χρηματοπιστικής Σταθερότητας, γιατί γνωρίζετε πολύ καλά ότι εκείνο το ταμείο ήταν τοξικό από χρηματοπιστωτικής πλευράς. Δεν ήταν massive ευρωομόλογο, ήταν κάτι σαν ένα CDO της Lehman Brothers, το οποίο το εξέτασαν οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μόνο η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα μπορεί να εκδώσει το ευρωομόλογο, γιατί είναι ο μόνος θεσμός που έχουμε. Ο ESM εκδίδει τα δικά του ομόλογα που στόχο έχουν τη δημιουργία πάλι CDOs, πάλι δομημένων ομολόγων για την δανειοδότηση των κρατών μελών, δηλαδή τη μεταφορά πάλι στο κράτος μέλος του χρέους. Άρα όχι ευρωομόλογο, άρα όχι μεταβίβαση χρέους από τους ασθενείς στους ισχυρότερους, από τα κράτη-έθνη στο ευρωπαϊκό πλαίσιο. Το δεύτερο λάθος που κάνατε, και δεν μιλώ σε εσάς συγκεκριμένα προσωπικά, το έκανε η Ισπανίδα ομόλογός σας, ο Πορτογάλος ομόλογός σας, πολύ περισσότερο, ο Ιταλός Πρωθυπουργός. Μιλήσατε για αλληλεγγύη. Αλληλεγγύη βορρά-νότου. Τεράστιο σφάλμα. Εδώ ο κύριος Χέκστρα, ο Ολλανδός Υπουργός Οικονομικών, είχε δίκιο όταν σας είπε τι είναι αυτά που λέτε. Κανένας δεν έχει υποχρέωση λόγω αλληλεγγύης να μπαίνει σε χρέος κοινό με αυτόν στον οποίο θέλει να είναι αλληλεγγύος. Σου λέει ο Υπουργός Οικονομικών της Ολλανδίας, θέλεις την αλληλεγγύη μου, θέλεις τη φιλανθρωπία μου, να στη δώσω. Θεωρώ ως Ευρωπαίος ότι πρέπει να σου δώσω την αλληλεγγύη μου. Θα δω πόσα μου έχουν μείνει στην τσέπη, θα κάνω και μια οικονομία, πάρτα. Αυτά είναι. Να μπω σε χρέος κοινό μαζί σου δεν έχω καμία υποχρέωση. Όταν εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας σε κάποιον, δίνουμε το κάτι της μας. Δεν δεχόμαστε, δεν συνυπογράφουμε υποσχετικό ομόλογο κοινό. Ήταν λάθος το επιχείρημα της αλληλεγγύης. Ο μόνος τρόπος να απευθυνθεί στον Ολλανδό Υπουργό Οικονομικών ή στον Γερμανό Υπουργό Οικονομικών είναι στη βάση του ορθολογισμού και του δικού του συμφέροντος του δικού του λαού. Γιατί δεν μπορείτε, κύριοι Υπουργοί Οικονομικών της Γερμανίας και της Ολλανδίας, από τη μία μεριά να χαίρεστε για τα πλεονάσματα τα οποία έχετε, τόσο τα δημοσιονομικά όσο και τα εμπορικά, τα οποία δεν θα τα είχατε αν δεν είχατε ελληματικές χώρες εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εντός της Νομισματικής Ένωσης. Εάν δεν είχατε την Ελλάδα, την Ιταλία και την Ισπανία να είναι ελληματικές μέσα στο ευρώ και να κρατάνε το ευρώ προς τα κάτω και είχατε μόνο ένα ευρώ του βορρά και της Ανατολής, η αξία του θα ήταν 30 με 40% μεγαλύτερη, θα είχατε χάσει τις αγορές σας στην Κίνα, δεν θα είχατε τα εμπορικά πλεονέσματα τα οποία τώρα χαίρεστε. Άρα τα δικά σας λεφτά δεν είναι δικά σας λεφτά, είναι ευρωπαϊκά χρήματα. Δεν θα είχατε τόσο χαμηλό δημόσιο χρέος, έπρεπε να πείτε κύριε Σταϊκούρα στον Υπουργό Οικονομικών της Ολλανδίας. Όχι να του μιλάτε για αλληλεγγύη και να ζητάτε φιλανθρωπία εκ μέρους του Νότου. Να του πείτε ότι το χρέος σου, αν δεν υπήρχε η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, τα τελευταία 10 χρόνια, να έχει υπομείνει τα μύρια όσια. Προσέξτε τι είπε ο Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας για την Τρόικα. Μίλησε για εργαλεία βασανιστήριων. Όταν εγώ μιλούσα, το είχα πει πιο ευγενικά όταν ήμουν υπουργός. Είχα μιλήσει για δημοσιονομικό εικονικό πνιγμό. Χρησιμοποίησα την ορολογία της CIA, το waterboarding. Και τότε όλοι και εσείς είχατε πέσει πάνω να με φάτε, επειδή είχα πει την αλήθεια. Τώρα το είπε ο Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας. Κλείνω την παρέθεση. Έπρεπε να πείτε στον Υπουργό Οικονομικών της Ολλανδίας και της Γερμανίας, άκου να δεις, το χρέος είναι χαμηλό γιατί όλα αυτά τα χρόνια είχες μηδενικά ή αρνητικά επιτόκια, τα οποία τα είχες λόγω της λιτότητας στην Ελλάδα, η οποία πήγε στην υπόλοιπη Ευρώπη μετά. Είχαμε υφεσιακή διαδικασία και αναγκάστηκε ο Μάριο Ντράγκη, επειδή είχαμε την υφεσιακή διαδικασία λόγω της ανόητης και ανορθολογικής τροικανικής πολιτικής σε χώρες όπως η Ελλάδα, εσένα το βουνό του δικού σου χρέους κάθε χρόνο να μειώνεται λόγω των αρνητικών επιτοκίων. Άρα τόσο τα δημοσιονομικά σας πλεονάσματα, όσο και τα εμπορικά σας πλεονάσματα, κύριοι της Ολλανδίας, της Αυστρίας, της Γερμανίας, τα οφείλετε σε μεγάλο βαθμό στο ότι οι δικές μας χώρες είναι ελληματικές και υποφέρουν. Άρα δεν μπορεί να είναι και τα δικά μας δικά σας και τα δικά σας δικά σας. Και αμέσως μετά να προσθέσετε, χωρίς ευρωομόλογο δεν βγαίνουμε από εδώ μέσα.
χωρίς ευρωομόλογο, το οποίο να αναδιαρθρώσει ορθολογικά το χρέος ολόκληρης της Ευρώπης, δεν φεύγουμε από εδώ μέσα. Βέτο. Την ώρα, κύριε Σταϊκούρα, που φύγατε από εδώ έχοντας απεμπολίσει το βέτο και πήγατε εκεί και βεβαίως ήσασταν ένας παρατηρητής χωρίς το βέτο και δεχτήκατε να θαυτεί το ευρωομόλογο και αντί για το ευρωομόλογο να έχουμε δάνεια από τον ESM, καταδικάσετε την κυβέρνησή σας στο πέμπτο σκληρότερο μνημόνιο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αφήσατε αυτή την κρίση να πάει χαμένη. Και αυτό το λέω με πόνο καρδιάς, όχι μόνο για την Ελλάδα, για την Ευρώπη ολόκληρη. Είχαμε μια εξαιρετική ευκαιρία ως Ευρωπαίοι να οδηγηθούμε προς την ομοσπονδοποίηση. Γιατί αν δεν το κάνουμε τώρα, που έχουμε αυτή τη συμμετρική απειλή, που βλέπουμε τη διάλυση πρώτων θυρών, πότε θα το κάνουμε? Το ΜΕΡΑ25 κατέθεσε συγκεκριμένη πρόταση. Μίλησα πριν για ομόλογο έκδοσης από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για 30 χρόνια. Κάποιες μέρες μετά ήρθε η Ισπανική κυβέρνηση και έκανε μια αντίστοιχη πρόταση, νοητικά δεν είναι πολύ μακριά, για perpetual bonds, για ομόλογα διαρκείας που θα μπορούσε να εκδώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Να θυμίσω σε κάποιους ότι κάποιοι γελούσαν πάρα πολύ όταν εγώ μιλούσα για perpetual bonds το 2014 και το 2015. Αλλά να σας θυμίσω γιατί μιλούσα για perpetual bonds. Γιατί τότε είχαμε αναλύσει το χρέος του ελληνικού δημοσίου για ένα κομμάτι του που ήταν το χρέος προς την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, τα S&P bonds. Ένα κομμάτι του θα μπορούσε απλά να έχει παγώσει εκεί, να έχει γίνει μια ανταλλαγή με τέτοια ομόλογα διαρκείας που θα εξέδιδε η Ελλάδα, θα αντικαθιστούσε στα S&P bonds με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, θα γινόταν αυτή η ανταλλαγή, αυτό το swap, και έτσι δεν θα έπρεπε να τα αποπληρώσουμε, απλά θα πληρώναμε ένα μικρό επιτόκιο στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για πάντα. Ήταν ένας τρόπος με τον οποίο θα μπορούσαμε να έχουμε ξεκαθαρίσει αυτό το απόθεμα χρέος που δεν έπρεπε ποτέ να το έχουμε. Ήταν λάθος του Τρισέ που το είχαμε. Το λάθος της ισπανικής πρότασης είναι ότι όταν λες αέναο, ουσιαστικά τι λες? Ότι είναι one-off, είναι εφάπαξ. Τα αέναα ομόλογα είναι σωστά. Χρησιμοποιούνται πολύ για αυτή την εφάπαξ ανταλλαγή. Αλλά εδώ δεν μιλάμε για ένα εφάπαξ χρέος. Ο λόγος για τον οποίο ελπίζω να ενστερνιστήκατε το ευρωομόλογο είναι επειδή είναι ένα ζωντανό εργαλείο το οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έπρεπε να το έχει κάθε χρόνο, συνέχεια. Όχι απλά για να ξεσκαρτάρουμε ένα παλιό χρέος και να το αφήσουμε να το ξεχάσουμε. Η πρόταση δική μας για ομόλογο 30 ετών διάρκειας από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, που ουσιαστικά τι κάνει? Μεταφέρει το νέο χρέος το οποίο θα συσσωρευτεί στους ώμους μας τώρα, στους δικούς σας ώμους, στους ώμους των Ισπανών, των Ιταλών, αυτό το νέο χρέος να το επομιστεί η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, όχι τυπώνοντας χρήμα, δεν μπορεί να το κάνει αυτό, αλλά να εκδώσει ομόλογα μπορεί. Και αυτό μπορούμε να το κοιτάξουμε και νομικά, εμείς το έχουμε ψάξει, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, το έχω συζητήσει με τον Μπενουά Κερέ, είναι νόμιμο. Και είναι απόλυτα συμβατό με το κοινό συμφέρον της Ευρώπης. Η ομορφιά της 30ετίας, ξέρετε ποια είναι? Ότι ουσιαστικά λέμε μεταφέρεται αυτό το χρέος το νέο από τους ώμους των κρατών μας στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για 30 χρόνια. Σε 30 χρόνια θα πρέπει να έχουμε δημιουργήσει το Ομοσπονδιακό Υπουργείο Οικονομικών που θα βγάλει το ευρωομόλογο με δημοκρατικές διαδικασίες, με νέο σύνταγμα ευρωπαϊκό κτλ. Αν δεν μπορούμε, κύριε Σταϊκούρα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αυτή τη στιγμή ως Ευρωπαίοι να δεσμευτούμε ότι εντός 30 ετών, 3 δεκαετιών, αν δεν μπορούμε να δεσμευτούμε ότι σε 30 χρόνια μέσα θα μπορέσουμε να ομοσπονδοποιηθούμε, δεν θα υπάρχει Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι μόνο δεν θα υπάρχει Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν αξίζει να υπάρχει Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό θα έπρεπε να έχετε ζητήσει. Γι' αυτό σας λέω, αφήσατε αυτή την κρίση να πάει χαμένη. Τι σημαίνουν όλα αυτά για τη χώρα μας, κυρίες και κύριοι? 10 Μαρτίου, σε αυτή εδώ την αίθουσα, είχαμε καταθέσει συγκεκριμένη πρόταση που προσπαθούσε να συνδυάσει την αποτελεσματικότητα με την υπευθυνότητα. Είχα πει 3,6 δις. Ρίξτε τα σήμερα στην οικονομία. 3,6 δις. Γιατί γνώριζα ότι τα είχατε. Στο κοινό σας λογαριασμό με την Τράπεζα της Ελλάδας. Δεν ζήτησα 20, ούτε 30. Και είχα πει, κύριε Σταϊκούρα, ότι συμβαίνει με την οικονομική επιδημία ό,τι συμβαίνει και με την επιδημία την υγειονομική. Κάθε μέρα που δεν κινείσαι γρήγορα, και εγώ να σας συγχαρώ, κύριε Γεραπετρίτη, όλη την κυβέρνηση που ισιώσαμε την καμπύλη.
Και εγώ νιώθω περηφάνεια γι' αυτό. Μπράβο μας. Το θέμα είναι πώς πάμε στη δεύτερη φάση, αλλά αυτό είναι μια δεύτερη ιστορία. Συγχαρητήρια. Χαίρομαι που το καταφέραμε. Όμως στον οικονομικό τομέα, τι σας έλεγα. Η ίδια εκθετική καμπύλη καιροφυλακτή. Εάν είχατε ρίξει αυτά τα 3,6 δισεκατομμύρια τη 10η Μαρτίου, άντε την 11η Μαρτίου, θα είχατε πετύχει μία άμυνα απέναντι στην ύφεση που σήμερα, για να την πετύχετε την ίδια, θα θέλετε 20 δισεκατομμύρια. Γιατί η καμπύλη είναι γεωμετρική, αν όχι εκθετική. Δεν είναι γραμμική. Εσείς τι κάνατε? Περιμένετε. Κρατάγατε πυρομαχικά για να τα ρίξετε αργότερα στη μάχη. Τεράστιο το σφάλμα αυτό. Πέραν αυτού, σας είχαμε πει χρεωστικές κάρτες με 300-400 ευρώ για το 1,5 εκατομμύριο Έλληνες που δεν θα πάρουν ούτε ένα ευρώ τώρα. Και που είναι κλεισμένοι σε υγρά διαμερίσματα, χωρίς να έχουν λαμβάνιν καν. Όχι να μην έχουν χρήματα, να μην έχουν καν λαμβάνιν. Κόκκινα δάνεια. Η αξιωματική αντιπολίτευση ορίεται και καλά κάνει για την πρώτη κατοικία. Εμείς οριόμαστε για κάτι πιο βασικό. Για τον Ηρακλή. Ο Ηρακλής τελείωσε, κύριε Σταϊκούρα. Πάντα καρκινοβατούσε. Πάντα ήταν ένα προβληματικό νομοσχέδιο και νόμος τελικά, όπως μετά την ψήφισή του. Τώρα, με τον τέτραπλασιασμό, πενταπλασιασμό των ροών των κόκκινων δανείων, με την στάση πληρωμών των οικοκυριών στα ταμεία που έχουν αγοράσει, δεν υπάρχει πιθανότητα να εξηγιανθούν οι τράπεζες μέσα από τον Ηρακλή. Ανεξάρτητα από τις διαφωνίες που έχουμε στο θέμα της κοινωνικής κατανομής των βαρών. Ο Ηρακλής πρέπει να παγώσει. Πρέπει να τον παγώσετε σήμερα. Το λέμε αυτό 1 μήνα. 1,5. Από την αρχή είμαστε ενάντια. Αλλά τώρα έχετε ιερή υποχρέωση απέναντι και στον ίδιο σας τον εαυτό. Γιατί πρώτον δεν πρόκειται να λειτουργήσει και δεύτερον, πείτε μου ανεβάτε. Δεν θα ενεργοποιηθούν οι εγγυήσεις του ελληνικού δημοσίου. Κάποια στιγμή πολύ σύντομα δεν θα έρθουν τα ταμεία που έχουν αγοράσει τα tranches αυτά τα οποία έχετε εγγυηθεί και θα σας ζητήσουν να πάτε να δανειστείτε από τον ESM, γιατί αυτό είναι το μαξιλαράκι του ΣΥΡΙΖΑ, να πάτε να δανειστείτε από τον ESM για να τους τα πληρώσετε. Και το ερώτημα είναι, από τη στιγμή που είναι ένα σχέδιο που είναι νεκρό έτσι κι αλλιώς, το μόνο πράγμα που θα δημιουργήσει είναι νομικά προβλήματα και δημοσιονομικά προβλήματα, γιατί δεν το παγώνετε. Δεν υπάρχει τεχνοκρατική απάντηση, κύριε Σταϊκούρα. Δεν υπάρχει καμία απάντηση, το ρωτάω τώρα 1,5 μήνα. Ο μόνος λόγος είναι ότι υπάρχουν συμφέροντα μέσα σε αυτά τα ταμεία, τα οποία είναι διαπλεκόμενα με κάποιους που σας κρατάνε τα λουριά γι' αυτό. Το καταγγέλλω αυτή τη στιγμή από το βήμα της Βουλής. Και μιας και αναφέρθηκα στο μαξιλαράκι, κυρίες και κύριοι σύντροφοι του ΣΥΡΙΖΑ, σταματήστε να μιλάτε για το μαξιλαράκι. Κύριε Τσακαλώτο, δεν υπήρξε ποτέ μαξιλαράκι. Μια πιστωτική κάρτα αφήσετε στον κύριο Σταϊκούρα από την Τρόικα. 21 δις. Δεν τη θέλουμε την πιστωτική κάρτα από την Τρόικα. Εκλεγήκαμε μαζί το 2015 για να μην παίρνουμε πλέον τέτοιες πιστωτικές κάρτες από την Τρόικα. Το τελευταίο που χρειάζεται αυτή τη στιγμή η ελληνική κυβέρνηση είναι πιστωτική κάρτα από τον ESM. Βέβαια θα πάνε, γιατί ο κύριος Σταϊκούρας ήδη συνένεσε να πάρει και άλλα χρήματα από τον ESM. Αλλά εσείς, ο ΣΥΡΙΖΑ, απεγκλωβιστείτε πλέον από αυτό το μαξιλαράκι. Έχει τελειώσει αυτή η ιστορία. Ξέρω γιατί το λέτε. Θέλετε να πείσετε τον εαυτό σας πρώτα και μετά τους υπόλοιπους ότι αν ήσασταν εσείς τα πράγματα, είχατε βάλει κάποια χρήματα στην άκρη και έβγαινε το πράγμα παρά το 3ο και 4ο μνημόνιο. Δεν έβγαινε. Δεν έβγαινε από την 6η Ιουλίου όταν κάνατε το όχι ναι. Αυτό πρέπει να το καταλάβετε επιτέλους, να απεγκλωβιστείτε. Όταν βουλιάζει το πλοίο δεν είναι βέλτιστη πολιτική το να μένεις γραπωμένος μέχρι να φτάσεις το βυθό. Αν ήσασταν εσείς κυβέρνηση χτες, δεν ήταν ο κύριος Μητσοτάκης, ήταν ο κύριος Τσίπρας στη Σύνοδο Κορυφής. Τι θα έκανε? Θα έβαζε βέτο? Εσείς, κύριε Τσακαλώτο, την 9η Απριλίου, στη θέση του κύριου Σταϊκούρα, θα βάζατε βέτο? Και αν θα βάζατε βέτο στην 9η Απριλίου, γιατί δεν βάλατε τόσα χρόνια πριν φορτώσετε τον ελληνικό λαό με 2 μνημόνια, το 3ο και το 4ο. Αυτό που έχουμε τώρα, για να κοιτάμε μπροστά, είναι μια ξεκάθαρη στιγμή λιτότητα που μας έρχεται. Είναι απόρρια της ολιγορίας της 9ης Απριλίου και χθες το βράδυ. Η κυρία Μέρκελ το δήλωσε. Οι σύμβουλοι της την καθοδηγούν έτσι ώστε το 2021 να ξαναγυρίσει στο Schwarz-Null, στο μαύρο 0. Φέτος θα έχουν έλλειμμα, του χρόνου θα έχουν ένα μικρό πλεόνασμα και θα το πετύχουν.
Με τη δική μας τη βοήθεια βέβαια, αλλά θα το πετύχουν. Και τότε να ξέρετε ότι η εντολή θα έρθει, η ενισχυμένη εποπτεία, τον επόμενο Μάρτιο-Απρίλιο, να έρθει και να σας πει: ελάτε εδώ. Υποτίθεται θα πρέπει να έχετε ένα πρωτογενές πλεόνασμα. Εντάξει, δεν μπορείτε να έχετε, γιατί καταλαβαίνουμε τι πάθετε κι εσείς, αλλά έχετε ένα έλλειμμα. Πόσο το έχετε, το βάζετε σήμερα και στα ΙΚΟ? Εγώ σας λέω ότι θα είναι -15. Εσείς θα μου πείτε θα είναι -7. Εγώ όπως σας είχα πει ότι είναι -10 η ύφεση στη 10η Μαρτίου και εσείς λέγατε ότι θα έχουμε 0, θα δούμε πού θα πάνε τα νούμερα. Αλλά μακάρι να μην έχουμε κανένα έλλειμμα. Εγώ σας λέω ότι θα έχουμε και θα είναι μεγάλο. Μόνο και μόνο να σας πάνε στο -5, από το -15, από το -12, αυτό είναι μια υφεσάρα, είναι μια λιτότητα που θα θυμίζει τις μέρες του Γιώργου του Παπακοσταντίνου και του Γιώργου του Παπανδρέου του 2010-2011. Ένα τέτοιο υφεσιακό κύμα έρχεται σε αυτή τη χώρα. Επιτρέψτε μου να κλείσω. Έχω μιλήσει πολύ, αλλά ήρθα και από μακριά. Να κλείσω με μία ερώτηση. Γιατί ξέρετε, αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή μία σιδηρόφραχτη συμμαχία κάποιων χωρών, εσείς τους αντιμετωπίζετε, το ξέρετε καλά, οι οποίοι αρνούνται και το ευρωομόλογο και το ένα και το άλλο. Εκεί μπορεί να διαφωνούμε για το τι πρέπει να κάνεις, εμείς λέμε βέτο, εσείς λέτε όχι βέτο, αλλά νομίζω ότι σε αυτό που μόλις είπα συμφωνούμε. Το ερώτημα είναι, αν εμείς όλοι έχουμε δίκιο, και εσείς και εμείς και η αξιωματική αντιπολίτευση που συνενούμε στο ευρωομόλογο, αν έχουμε δίκιο ότι το ευρωομόλογο δεν είναι θέμα αλληλεγγύης, φιλανθρωπίας προς τον Νότο, αλλά είναι κάτι που θα είναι καλό για την Ευρώπη, το οποίο σημαίνει ότι θα είναι καλό και για την Γερμανία. Από τη στιγμή που θα σταθεροποιηθεί η Ευρωζώνη, από τη στιγμή που θα αρχίσουμε να αγοράζουμε πάλι γερμανικά αυτοκίνητα, λέω τώρα, έτσι, γιατί λένε όχι? Αυτό είναι ένα ερώτημα που πρέπει να μας προβληματίζει. Γιατί η απάντηση ότι είναι ανόητη, είναι ανόητη απάντηση. Δεν είναι ο κύριος Έξτρα, ο κύριος Σόλτς ανόητοι άνθρωποι. Κάτι άλλο συμβαίνει. Θα μου επιτρέψετε πάρα πολύ γρήγορα να μοιραστώ τη θέση του ΜΕΡΑ25 με εσάς. Τι συμβαίνει? Είναι στο συμφέρον των Γερμανών πολιτών, της πλειοψηφίας τους, των Ολλανδών πολιτών, στην πλειοψηφία τους, το ευρωομόλογο. Όμως, η ολιγαρχία, τόσο στη Γερμανία, όσο και στην Ολλανδία, όσο και στη Γαλλία και σε άλλες χώρες, όχι ο Δήμος, η ολιγαρχία, βλέπει την αρχιτεκτονική του ευρώ και σκέφτεται τι θρίαμβος είναι αυτός. Για σκεφτείτε, φτιάξαμε ένα μεγάλο οικονομικό μπλοκ, πολύ πλούσιο, που είναι η πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας, του καπιταλισμού τουλάχιστον, που έχει εργαλεία τα οποία μπορούν να ενισχύουν την ολιγαρχία, όπως για παράδειγμα την ποσοτική χαλάρωση, που κόβουν δισεκατομμύρια και τα παίρνουν τράπεζες. Και οι τράπεζες τα δανείζουν στη Siemens. Η Siemens δεν κάνει επενδύσεις, αγοράζει μετοχές στη Siemens, ανεβαίνει η μετοχή της Siemens, κερδίζουν το διοικητικό συμβούλιο της Siemens, που ο μισθός τους συνυφαίνεται με τη μετοχή της Siemens. Έχεις λοιπόν μια ολιγαρχία που έχει όλα τα εργαλεία για να την βοηθούν στη δύσκολη στιγμή. Και δεν υπάρχει ένα εργαλείο στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή, ούτε ένα, το οποίο να μπορεί να χρησιμοποιήσει ένας δημοκρατικά εκλεγμένος πρωθυπουργός ή πρόεδρος, ένα εργαλείο, για να κάνει σημαντική μεταβίβαση εισοδημάτων ή πλούτου από τους πλούσιους στους φτωχούς, αν θέλει. Ούτε η κυρία Μέρκελ δεν έχει αυτό το εργαλείο. Ο κύριος Μπόρις Τζόνσον της Βρετανίας, μια χώρα η οποία είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση από τη Γερμανία οικονομικά, ο Βρετανός πρωθυπουργός έχει πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες και πολλά περισσότερα εργαλεία, εάν θέλει, να μεταβιβάσει πλούτο και εισόδημα από τους πλούσιους στους φτωχούς. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό δεν υπάρχει, στην Ευρωπαϊκή Νομισματική Ένωση. Ξέρετε, αντιμετωπίζετε ανθρώπους εκεί μέσα που κινούνται από ολιγαρχικά συμφέροντα, που ένα πράγμα τους ενδιαφέρει: να μην χάσουν αυτό το θρίαμβο. Είναι διατεθειμένοι να καταστρέψουν την Ευρώπη παρά να επιτρέψουν τη δημιουργία ενός ευρωομόλογου ή οποιοδήποτε άλλου εργαλείου που να μπορεί να αναδιαρθρώσει χρέος και να μεταβιβάσει χρέος και εξουσία από τους πλούσιους στους φτωχούς. Σε αυτό θα διαφωνήσουμε προφανώς, γι' αυτό υπάρχουμε εμείς ως ΜΕΡΑ25 εδώ, γιατί η ανάλυση μας για το τι πρέπει να γίνει με την ανάλυση μας για το τι γίνεται πρέπει να συνάδουν. Θα ήθελα να ακούσω και τη δική σας άποψη. Είτε ο κύριος Σόλτς και ο κύριος Έξτρα είναι ανόητοι, είτε δεν ισχύει αυτό που λέμε, ότι το ευρωομόλογο είναι επωφελές για ολόκληρη την Ευρώπη. Νομίζω ότι η δική μας ανάλυση είναι η καλύτερη.
Σας ευχαριστώ. Εγώ θα επιστρέψω στην Αίγινα. Το λέω αυτό για όσους θέλουν πάλι να πνίξουν τη φωνή μου, δημιουργώντας αθλιότητες στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. 4,5 είναι το πλοίο. Παρακαλώ, οργανώστε καλύτερα τη σκευωρία αυτή τη φορά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ.